εκτός από μια καριέρα που με γέμιζε την ώρα που την έκανα, πλέον τώρα κοιτάζω πίσω και λέω ότι άξιζαν τα πάντα και άλλες 100 φορές αν είχα αυτή την ευκαιρία και την επιλογή πάλι τα ίδια θα έκανα. Ο Αλέξανδρος Νικολαίδης έφυγε από τη ζωή. Ο δύο φορές αργυρός Ολυμπιονίκης του ΤΑΕΚ Βοντό και αναπληρωτής εκπρόσωπος τύπου του ΣΥΡΙΖΑ νικήθηκε από τον καρκίνο. Ο θάνατος του γνωστοποιήθηκε από το προφίλ του στο Facebook, αφού όπως φαίνεται είχε δώσει εντολή σε οικείο του πρόσωπο να κάνει σχετική ανάρτηση στο προφίλ του μόλις φύγει από τη ζωή. Στην ανάρτησή του έγραψε για τη σκληρή μάχη που έδωσε με ένα σπάνιο τύπου καρκίνου. Αναφέρθηκε στην πορεία του ως αθλητής, αλλά και στην πολιτική και προσωπικά στον Αλέξη Τσίπρα. Ευχαρίστησε όσους ήταν δίπλα του και το γιατρό του, ενώ φυσικά δεν θα μπορούσε να λείψει η αναφορά στην κόρη του, Ελεάνα, που τώρα είναι 5,5 ετών. Μόνο θετικά και όμορφα πράγματα μπορώ να σκέφτομαι για τη διάρκεια της καριέρας μου. Σίγουρα υπήρχαν και άτυχες στιγμές και ήττες και... Για μέσα από τις ήττες περνάς και γίνεσαι πιο δυνατός και προχωράς αργότερα στην ζωή σου και στην καριέρα σου. Η πρώτη ανάρτηση της σύζυγου του αργυρού Ολυμπιονίκη ραγίζει καρδιές. Η Δώρα Τσαμπάζη επέλεξε να αποχαιρετήσει τον αγαπημένο της με ένα απόσπασμα από το μονόγραμμα του Οδυσσέα Ελίτη. Ποιος μιλάει στα νερά και ποιος κλαίει, ακούς? Ποιος γυρεύει τον άλλον, ποιος φωνάζει, ακούς? Είμαι εγώ που φωνάζω και είμαι εγώ που κλαίω, μ' ακούς? Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, μ' ακούς? Ο πολιτικός κόσμος εξέφρασε με τη σειρά του τη θλίψη του για τον ξαφνικό θάνατο του Αλέξανδρου Νικολαίδη. Έφυγε σήμερα από κοντά μας ένας σπουδαίος άνθρωπος. Στη σύντομη ζωή του πρόλαβε να κάνει περισσότερα και σημαντικότερα από τον καθένα μας. Σήκωσε ψηλά την ελληνική σημαία στους Ολυμπιακούς, μα ακόμα πιο ψηλά τα όμορφα ιδανικά της δικαιοσύνης και της αλληλεγγύης στους αγώνες της ζωής. Καλό σου ταξίδι, Αλέξανδρε. Η απώλεια του Ολυμπιονίκη Αλέξανδρου Νικολαίδη, αναπληρωτή εκπροσώπου τύπου του ΣΥΡΙΖΑ, μας γεμίζει θλίψη. Ο Αλέξανδρος τίμησε το εθνόσημο, πρωταγωνίστησε στον αθλητισμό και κατάφερε να έχει σημαντική κοινωνική πολιτική δράση. Στην οικογένειά του και στο ΣΥΡΙΖΑ εκφράζουμε τα ειλικρινή μας συλληπιτήρια. Το ΚΚΕ εκφράζει τη θλίψη του για την πρόωρη απώλεια του Αλέξανδρου Νικολαίδη, πολυνίκη αθλητή του ΤΑΕΚ Βοντό, Ολυμπιονίκη στους αγώνες της Αθήνας και του Πεκίνου και αναπληρωτή εκπροσώπου τύπου του ΣΥΡΙΖΑ. Ο Αλέξανδρος Νικολαίδης έδωσε με αξιοπρέπεια τη μάχη με την ασθένειά του, όπως μαχητικός υπήρξε στο αγώνισμά του και στην πολιτική και στην κοινωνική του δράση. Θερμά συλληπιτήρια στην οικογένεια και σε όλους τους οικείους του. Εγώ, άμα κλείσω τα μάτια μου και κοιτάξω πίσω, νιώθω πάρα πολύ δικαιωμένος για αυτό που διάλεξα να κάνω, για τον τρόπο που το κυνήγησα, για το πόσο πολύ προσπάθησα γι' αυτό. Και με κάνει να νιώθω γεμάτο σαν άνθρωπο και καλά με τον εαυτό μου. Τελευταία επιθυμία του, τα δύο μεταλλιά του να βγουν σε δημοπρασία και το ποσό που θα συγκεντρωθεί να δοθεί σε δομές για τα παιδιά που θα επιλέξει η οικογένειά του.